Κύριε Καλεντερίδη, καλημέρα. Καλημέρα κύριε Χατζηνικολάου, καλημέρα. Ο σεισμός, ο πολύ μεγάλος σεισμός, αυτή η τεράστια τραγωδία που ζει η γειτονική χώρα, φαίνεται ότι φέρνει τώρα και μετασεισμούς στην πολιτική σκηνή της Τουρκίας, αλλά πιθανότατα φέρνει και κάποια διαφοροποίηση στις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Θέλω να μας πείτε πώς βλέπετε να εξελίσσονται τα πράγματα, αν αυτές οι επιπτώσεις θα είναι μόνιμες ή αν πρόκειται για παροδικές συνέπειες του γεγονότος ότι επιδείξαμε για άλλη μια φορά αλληλεγγύη δίπλα στην γειτονική χώρα. Λοιπόν, καταρχάς να δούμε αν θα γίνουν εκλογές. Αυτό είναι κρίσιμο θέμα. Όποτε έχουν εξαγγελθεί, γιατί αφενός μεν υπάρχουν αντικειμενικές δυσκολίες. Αντιλαμβάνεστε ότι 10-12 εκατομμύρια άνθρωποι έχουν επηρεαστεί, είναι σεισμόπληκτοι. Πώς θα πάμε σε προεκλογικό αγώνα σε αυτές τις περιοχές? Και αφετέρου έχει χαλάσει και το παιχνίδι που είχε στήσει ο Ερντογάν, όπως προκύπτει από ένα διάγγελμα που έκανε, είδα πριν από λίγο, το έχω μπροστά μου τώρα στο NTV, ένα από τα σοβαρά κανάλια στην Τουρκία, όπου βγήκε ο Ερντογάν και απείλησε τους πολίτες με ένα ύφος, το πρόσωπο του είναι γεμάτο μίσος, με ένα ύφος απειλητικό. Είπε ότι ορισμένοι με τις διαμαρτυρίες τους προσπαθούν να προκαλέσουν χάος στην Τουρκία και θα έρθει η στιγμή, θα ανοίξουμε και αυτό το τευτέρι και θα τιμωρηθούν. Διάβασα λοιπόν από κάτω τα σχόλια. Μιλώ τώρα για να σας πω την αλήθεια πόσα σχόλια έχει αυτή τη στιγμή. Καταρχάς έχει 5.289 retweet αυτή μιλάμε για χιλιάδες σχόλια. Ναι. Τα σχόλια είναι 99% εναντίον του Ερντογάν, σε μια χώρα που όποιος διαμαρτύρεται και στρέφεται εναντίον του Ερντογάν πάει φυλακή. Και να υπενθυμίσω σε αυτό, τώρα δεν θέλω να κάνω τον έξυπνο, το άκουσα να λέγεται το πρωί δεν θυμούμαι, από κάποιον καθηγητή, ότι ο Ερντογάν κέρδισε τις εκλογές μετά από σεισμούς τους οποίους απέτυχε τότε να τους διαχειριστεί η κυβέρνηση Ετσεβίτ. Ήταν οι σεισμοί του 1999. Το είπε και ο παλιός διευθυντής της Ζαμάν που τώρα είναι στην Σουηδία. Αυτός το έγραψε, με σεισμό ήρθες, με σεισμό θα φύγεις. Λοιπόν, επίσης θέλω να πω ότι ήδη, επειδή μιλάω και με κάποιους ανθρώπους στην Τουρκία, οι άνθρωποι του ΑΚΠ, φανατισμένοι και αφιονισμένοι, έχουν πάρει γραμμή. Τα ίδια λένε όλοι. Ήταν θέλημα του Αλλάχ. Μάλιστα. Και όταν ρωτάει κάποιος και τους λέει, εντάξει, ήταν θέλημα του Αλλάχ ο σεισμός, κανείς δεν λέει όχι. Ήταν θέλημα του Αλλάχ να χτιστούν οι πολυκατοικίες από φιλικούς προς τον Ερντογάν επιχειρηματίες, χωρίς σίδερα και χωρίς αντισεισμική μελέτη? Και εκεί ξέρετε πως απαντούν. Γιατί είστε βλάσφημοι, γιατί ανακατεύετε τον Αλλάχ με τέτοια? Τι θέλω να πω, ότι το ΑΚΠ αυτή τη στιγμή κάνει μια προσπάθεια να συμμαζέψει τα πράγματα σε επίπεδο αντίδραση της κοινής γνώμης, που αυτό είναι πολύ δύσκολο και θα έλεγα ότι είναι νωρίς ακόμα να δούμε πώς θα διαχειριστεί ο Ερντογάν αυτή την κατάσταση στο επόμενο διάστημα και αν θα γίνουν οι εκλογές το Μάιο όπως έχει προαναγγελθεί. Να πω και κάτι άλλο. Μοιάζει πιθανή πάντως μια αναβολή του δίνει τη δυνατότητα και το Σύνταγμα να πάει και 6 μήνες παρακάτω. Του το δίνει, αλλά ξέρετε υπάρχει ένα ζήτημα, δεν θα μπορέσει τους 6 μήνες να κάνει σπίτια, να παραδώσει σπίτια. Σωστό. Είναι ένα δυσεπίλητο πρόβλημα για τον Ερντογάν. Να δούμε λοιπόν λίγο τι συμβαίνει με την ελληνική αποστολή εκεί. Καταρχάς είδα πριν από λίγο 1-2 δημοσιεύσεις Τούρκων που λένε ότι προσφέρθηκε η Κυπριακή Δημοκρατία να στείλει συνεργείο και το απέρριψαν οι τουρκικές αρχές. Από κάτω όλα τα σχόλια επικρίνουν την τουρκική κυβέρνηση που δεν έδωσε την άδεια. Βέβαια, λέει, τώρα θα έσωζαν ανθρώπους, γιατί δεν τους αφήσατε? Στην κρίσιμη στιγμή. Όσον αφορά τα δικά μας, την παρουσία του δικού μας, τώρα τι να σας πω, διάβασα χθες, εγώ λέω χιλιάδες, εσείς πέστε εκατοντάδες σχόλια κάτω από αναρτήσεις στο Twitter. Μα τους αποθέωσαν εκεί, τους υποδέχθηκαν με χειροκροτήματα, αγκαλιές, ζητοκραυγές. Αν δείτε πώς σχολιάζουν θα έρθουμε ξαφνικά ένα βράδυ του Ερντογάν, με τι χλέβη το σχολιάζουν και πώς
αποθεώνουν την παρουσία των Ελλήνων εκεί. Ακούστε, δεν έχω καμία αμφιβολία ότι το τουρκικό κράτος και οι στόχοι του τουρκικού κράτους δεν θα αλλάξουν. Διότι είδα βομβάρδισαν μια μισή μέρα μετά τον σεισμό, βομβάρδισαν τους Κούρδους στο Τελ Ριφάτ. Είναι αλήθεια αυτό? Αλήθεια, το διάβασα κι εγώ. Ναι, αλήθεια, το είδα πάλι πριν από λίγο από το North Press, που είναι της Βόρειας Συρίας. Βομβάρδισαν και περιοχές που έχουν πληγεί από το σεισμό. Βεβαίως, αυτό είναι μιλάμε για ό,τι πιο άθλιο. Δεν έχω ακούσει ποτέ. Δεν αλλάζει το τουρκικό κράτος. Και ξέρετε, υπάρχει ένα άλλο θέμα. Λίγοι μιλάνε και για τη Συρία. Και στη Συρία έγινε σεισμός. Και έγινε σεισμός σε περιοχή που είναι κατεχόμενη από τον τουρκικό στρατό και από ομάδες τζιχαντιστών. Και εκεί υπάρχουν άνθρωποι κάτω από τα ερείπια, και ακριβώς επειδή είναι περιοχή που δεν ασκεί κυριαρχία το Συριακό κράτος, δεν μπορεί να πάει και βοήθεια. Ούτε συνεργεία διάσωσης, ούτε βοήθεια ανθρωπιστική. Και αυτό είναι ένα έγκλημα του τουρκικού κράτους. Δηλαδή, ασφαλώς ήταν μια σωστή κίνηση να στείλουμε βοήθεια εκεί. Τουλάχιστον βγάλαμε το δηλητήριο που εγχύθηκε από τον Ερντογάν και από την προπαγάνδα στο μυαλό και στην ψυχή εκατομμυρίων Τούρκων. Βγήκε και αντικαταστάθηκε με τη λογική και αυτό που τελικά όλοι είδαν τους Έλληνες. Αυτό που τους έκανε εντύπωση, κύριε Χατζηνικολάου, είναι που έκλαιγε ένας Έλληνας που έσωσε το παιδί. Και λέει, κοιτάξτε τον κλαίει, δεν υποκρίνεται. Θέλω να σας πω, ήταν τεράστια η επίδραση της ελληνικής παρουσίας στην περιοχή, που στην Αντιόχεια έχουμε και μερικά χωριά Έλληνες, Ελληνοορθόδοξους. Βεβαίως. Και έχει παράδοση ορθόδοξων πληθυσμών η περιοχή αυτή. Και τώρα πηγαίνει και δεύτερο συνεργείο της ΕΜΑΚ από τη Θεσσαλονίκη. Ναι, το είδα. Τώρα, όσον αφορά τα ελληνοτουρκικά, ξέρετε, το 1999 η διπλωματία των σεισμών λειτουργήσε γιατί ήταν συντεταγμένη η Δύση, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και η Ευρώπη, στην κατεύθυνση του εφελκυσμού της Τουρκίας προς την Ευρώπη. Και αμέσως μετά είχαμε το Ελσίνκι και η υπογραφή, η Τουρκία αναγνωρίστηκε ως χώρα υποψήφια προς ένταξη χώρα κτλ. Άρα τότε η διπλωματία των σεισμών λειτουργήσε συμπληρωματικά σε μια τάση που υπήρχε στη Δύση και έφερε κάποια αποτελέσματα. Τώρα δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Τώρα αυτό που θα κάνει αυτή η διπλωματία των σεισμών είναι να αλλάξει την συμπεριφορά και τη στάση μιας μεγάλης μερίδας του τουρκικού λαού απέναντι στην Ελλάδα. Το δεύτερο αποτέλεσμα του σεισμού είναι ότι θα πρέπει να βγάλουμε πλέον, αν και η Τουρκία θα συνεχίσει τη συνάπτυξη και όλα αυτά, αλλά να βγάλουμε πλέον από την ρητορική μας το ερώτημα πότε θα γίνει θερμό επεισόδιο ή πότε θα εισβάλλουν οι Τούρκοι. Διαβάζω ότι είναι περίπου 50 δις η ζημιά, πρωτογενή ζημιά, δεν μιλάμε για δευτερογενείς και άλλα, από τους σεισμούς. Εκεί λοιπόν η Τουρκία θα υποχρεωθεί τώρα να σκύψει σε αυτά τα προβλήματα, να λύσει αυτά τα προβλήματα. Έχουμε τις εκλογές. Εμείς πάντα θα είμαστε έτοιμοι να αποκρούσουμε οτιδήποτε θα μπορούσε να στραφεί εναντίον της εθνικής μας ακεραιότητας και των συμφερόντων μας, αλλά θεωρώ ότι η επιθετικότητα της Τουρκίας θα αμβληνθεί σε πρακτικό επίπεδο, σε φραστικό, ρητορικό και διπλωματικό, πιθανόν να συνεχιστεί, ότι θα αμβληνθεί το επόμενο διάστημα. Τώρα, η αίσθηση που έχετε είναι ότι ο Ερντογάν είναι πιο κοντά στο να υποστεί πολιτική ζημιά από την υπόθεση των σεισμών, ή μπορεί να γυρίσει το παιχνίδι εμφανιζόμενος ως ο σωτήρας αυτής της περιοχής και δημιουργώντας την αίσθηση ότι είναι ο καλός πατερούλης που θα λύσει τα προβλήματα? Λοιπόν, αυτή τη στιγμή έχω μπροστά μου ανάρτηση. Καταρχάς, χθες είδα ανάρτηση του ιδίου του Ερντογάν που μιλούσε για το σεισμό. Διάβασα τα σχόλια. Είχε αρκετούς ξένους που είπαν περαστικά και τα λοιπά όλα αυτά. Τα μηνύματα των Τούρκων ήταν περίπου μοιρασμένα, κυρίως ίσως και εις βάρος του Ερντογάν. Τώρα λοιπόν έχει μια ανάρτηση που ανακοινώνεται ότι ο Ερντογάν θα επισκεφτεί το Καραμάν Μαράς, εκεί που ήταν ο πρώτος σεισμός. Από κάτω τα σχόλια είναι 100% εναντίον του. Μην πας, δεν σε χρειαζόμαστε. Μάλιστα. Θα πας με 150 αυτοκίνητα, θα επηρεάσεις αρνητικά τη λειτουργία των συνεργείων. Τι θέλω να πω? Ότι αυτή τη στιγμή το κλίμα είναι εναντίον του Ερντογάν. Αλλά επειδή είναι ένας μεγάλος πολιτικός, ασχέτως τώρα τι σημαίνει αυτό για τα εθνικά μας συμφέροντα,
Ένας πολιτικός του μπαλκονιού, ξέρει να πιάνει τον παλμό του κόσμου, έχει το κράτος μαζί του, έχει τεράστια κεφάλαια προσωπικά να ρίξει στην αγορά, έχει τη Ρωσία και τον Πούτιν που τον θέλει στην καρέκλα του Προέδρου της Τουρκίας, γιατί με αυτόν εξυπηρετούνται τεράστια συμφέροντα της Ρωσίας στην περιοχή. Είναι νωρίς ακόμα να δούμε πώς θα εξελιχθεί η κατάσταση. Τώρα πάντως η κατάσταση είναι αναφανδόν εναντίον του Ερντογάν. Αυτό σας το λέω με τα βεβαιότητα. Έχω διαβάσει χιλιάδες σχόλια και αυτά είναι ο καθρέφτης αυτή τη στιγμή. Θέλω και δύο κουβέντες να πούμε, κύριε Καλεντερίδη, για τη Συρία, η οποία επίσης έχει υποστεί πολύ μεγάλη καταστροφή και δεν βλέπω η Δύση να τη συμπαραστέκεται με τον ίδιο τρόπο που το πράττει για την Τουρκία. Να σας πω κάτι. Αντικειμενικά τώρα είμαστε ενταγμένοι στη Δύση, όλα αυτά δεν τα συζητάμε. Εάν βάλουμε σε μια ζυγαριά από τη μια μεριά τον Ερντογάν και από την άλλη τον Άσαντ και βάλουμε στην κάθε ζυγαριά, στην κάθε πλευρά παραβιάσεις ανθρωπίνων δικαιωμάτων, εθνοκαθάρσεις, γενοκτονίες, αυταρχισμό. Είναι χειρότερος μάλλον ο Ερντογάν. Είναι χειρότερος ο Ερντογάν. Ναι. Άρα η Δύση συμφωνώ μαζί σας, που ευαγγελίζει τις αρχές του ανθρωπισμού. Βέβαια καλούμεθα να συγκρίνουμε δύο άσχημα καθεστώτα. Ναι, μεταξύ δύο κακών το μη χείρον. Ακριβώς. Έτσι, το μη χείρον είναι ο Άσαντ. Και είναι τραγικό να μην βάζει στην άκρη αυτή τη στιγμή, τουλάχιστον η Ευρωπαϊκή Ένωση, τα ζητήματα τα πολιτικά και να συμπαρασταθούν και στην Συρία, στο λαό της Συρίας, και να πούμε ότι και στην Τουρκία και στη Συρία αυτοί που επλήγησαν είναι κυρίως Κούρδοι. Στην Τουρκία είναι και Άραβες, Κούρδοι και Άραβες. Άρα, αυτό το λέω κυρίως για τους Έλληνες εδώ που λένε δεν έπρεπε να στείλουμε κτλ. Εμείς στο λαό απευθυνόμαστε, δεν απευθυνόμαστε στο τουρκικό κράτος. Κανένας δεν πιστεύει ότι το τουρκικό κράτος θα αλλάξει. Ή αν πιστεύει κάποιος είναι αφελής. Θα συνεχιστούν και οι επιθετικότητες και όλα. Εμείς λοιπόν απευθυνόμαστε και όσον αφορά τη Συρία, λοιπόν, θεωρώ τεράστια υποκρισία και λάθος της Ευρώπης να μην συμπαρασταθεί στο λαό της Συρίας μέσα από. Δηλαδή, γιατί δεν έκανε ο ένας πρωθυπουργός ένα τηλέφωνο στον Άσαντ? Ποιος θα τον μάλωνε? Δηλαδή, δεν είναι σωστά πράγματα. Εμείς, η γειτονιά μας είναι και η Τουρκία και η Συρία. Γιατί δηλαδή το τηλέφωνο στον Ερντογάν και όχι στον Άσαντ? Ο Άσαντ, ξέρετε, δεν έχει κάνει γενοκτονία. Είχε και 1,5 εκατομμύριο ελληνοορθόδοξους χριστιανούς πριν τον πόλεμο που έκανε η Δύση και η Τουρκία μέσα στη Συρία. Προστάτευσε τους χριστιανούς. Πριν από λίγο είδα έναν ιερέα στο Χαλέπι ελληνοορθόδοξο, ο οποίος άνοιξε την εκκλησία και λέει: υποδέχθηκα 2.000 σεισμόπληκτους και τους ταΐζω και τους ποτίζω. Λοιπόν, γιατί δεν είναι η Ελλάδα παρούσα εκεί? Η Αρχιεπισκοπή Αθηνών τι κάνει? Πετάει χαρταετό? Γιατί δεν είμαστε δίπλα σε όλους τους λαούς, επαναλαμβάνω, αλλά εν πάση περιπτώσει υπάρχουν και ελληνοορθόδοξοι εκεί. Γιατί? Ευχαριστώ θερμά τον γεωπολιτικό αναλυτή, συγγραφέα και αρθρογράφο, τον κύριο Σάβα Καλεντερίδη. Καλημέρα, κύριε Καλεντερίδη.